Παναγιωτάκη! Τι θέλετε πάλι? Τι σου έχω! Τι μου έχεις? Αυτό που αρχίζει από κά και τελειώνει σε τα. Καπότα ρε μαλάκες. Τι καφότα Καμώτα βρελή και κασέτα. Τι κασέτα είναι αυτή? Τσόντα δεν είναι. Τσόντα είναι, τσόντα! Τσόντα είναι. Γαμιέσαι με το Γιαννάκι! Δεν σας πιστεύω. Πίστεψε το, πάμε στο βίντεο! Θέλει μου τι είσαι? Συναγρίδα είμαι μωρό μου. Τώρα τι σου κάνω, λέγε. Ξέσκισέ με. Βάλ τον καρχαρία σου έξω. Μωράκι μου, τι ψάρι είσαι. Συναγρίδα είμαι μωρό μου. Ξέσκισέ με. Κι άλλο μόνο. Βάλ τον καρχαρία έξω. Ακόμα. Έλα. Ναι. Έλα, πάμε. Μαλάκα το μάτι μου. Τώρα θα σε ξεσκίσω αγόρι μου. Τώρα θα σε φτιάξω. Τώρα Παναγιωτάκη, τι έχεις να πεις γι' αυτό? Δεν έχω να πω τίποτα. Τελείωσαν όλα. Το καλοκαίρι εκείνο δεν θα γυρίσει πίσω. Τις όμορφες στιγμές μας δεν θα τις ξαναζήσω.